Καλή σας ημέρα. Εδώ δοκιμάζουμε το API που αλλάχτηκε σήμερα στο να γίνει πιο γρήγορο, διορθώθηκε, ναι. Η IP είναι η προσωπική στον υπολογιστή στο σπίτι μου. Το αποτέλεσμα κάνει λιγότερο από 2 δευτερόλεπτα να τρέξει. Σίγουρα το link είναι το process.json, το action είναι το analysis, title content για τίτλο και κείμενο. Κάνω μια δοκιμή με νέο κείμενο, να μην έχει κάποια cache, κάτι, ένα request. 1, 2, το πολύ. Κάνει 1,1 χίλια μιλισεκόντ. 1000 μιλισεκόντ ουσιαστικά για να τρέξουν αυτές οι λέξεις. Η ανάλυση του κειμένου, article title, article text, clean text, clean limas text, τα λεξικά anger έως dominance είναι τα λεξικά που τρέχουμε και τρέχαμε πάντα. Είναι τα αποτελέσματα που έχουμε ήδη τσεκάρει. Είναι το ποσοστό δια unique words, γι' αυτό υπάρχει αυτό το ποσοστό. Από τη γραμμή 20 μέχρι τη γραμμή 31 είναι επιλεγμένα από text descriptive library, τα οποία είναι σίγουρα πολύ πιο σωστά από το NLTK split by space όσον αφορά τα characters και τα sentences. Είναι πολύ πιο ακριβείς οι μετρήσεις. Και γι' αυτό έχει μπει και αυτό το πράγμα στον κώδικα, το οποίο θεωρώ ότι έτσι πρέπει να μετράμε τα tokens και τις λέξεις και ό,τι άλλο θα χρειαστούμε πιο κάτω στις συναρτήσεις. Βέβαια, τα μοντέλα δεν υπολογιστηκαν με αυτό. Όσον αφορά αυτά τα λεξικά, anger intensity, joy intensity, sadness intensity, fear intensity, αυτός ο κώδικας που έχω βάλει εγώ εδώ πέρα, σίγουρα ήταν από... Μου είπε η Κατερίνα, ολοκλήρωσα, πήγαινε βρες κάποια που σου λείπουνε, πήγαινε βρες στον κώδικα. Οπότε εγώ πριν το κάνω συνάρτηση, πήγα και βρήκα, και θα σας δείξω πώς το βρήκα, το Get Anger Score. Είναι μια συνάρτηση που την πήρα έτοιμη. Την πήρα έτοιμη αυτή καθεαυτή. Την πήρα από εκεί που τρέξαν τα μοντέλα. Και πώς το βρήκα αυτό? Εδώ είμαι στο IQ Journalism, είμαι μέσα στο IQ Journalism, κάνω grep και ζητάω το function. Βλέπω τα checkpoints από τα notebooks που έχουν γίνει, βλέπω τα αρχεία και μπαίνω μέσα και συγκρίνω και τις συναρτήσεις. Και πριν την πάρω και την κάθε συνάρτηση, την έλεγξα να δω τι είναι αυτή καθεαυτή. Και την έβαλα αυτούσια. Εννοείται ότι την έβαλα αυτούσια. Εννοείται ότι δεν πείραξα ούτε μία γραμμή, ούτε ένα γράμμα. Έτσι ώστε να είμαι σίγουρος ότι τα αποτελέσματα που βγάλαν κατά τη διάρκεια της δημιουργίας του μοντέλου είναι ίδια με τα αποτελέσματα που θα πάρετε όταν θα ζητήσει να βγουν τα στατιστικά. Σωστό ή λάθος? Αν έγινε κάτι στο μοντέλο λάθος, σίγουρα θα περαστεί και στο API. Οπότε με αυτόν τον τρόπο άνοιγα τα notebooks του IQ Journalism. Η επικοινωνία με την Κατερίνα ήταν μπες στα email να δεις τι έχω κάνει, βρες τα, είναι εκεί, τα έχω κάνει εκεί. Λέω ωραία, θα δω τα τελευταία αρχεία που έχω επεξεργαστεί και έχω και έναν άλλο τρόπο να το βρω που είναι αυτός που σας έδειξα πριν. Οπότε ήταν το email, είναι το ανάλυση, οπότε ήταν από το Features.js αυτή η συνάρτηση. Την έψαξα, τη βρήκα, την έβαλα. Εννοείται ότι θα την πάρω και θα την εκτελέσω έτσι όπως είναι, καθώς τα πάντας δεν καθυστερούν τον αλγόριθμο Κατερίνα. Δεν τον καθυστερούν, όπως βλέπεις. Πάλι με πάντας δουλεύει. Γιατί αυτό? Γιατί το staging περιβάλλον πρέπει να είναι ίδιο με το production περιβάλλον. Δεν μπορούμε να έχουμε άλλο staging και άλλο production. Δεν μπορούμε να κάνουμε αλλαγές με το χέρι. Όταν θα κάνουμε μια αλλαγή, δηλαδή σήμερα, αύριο, μεθαύριο, εγώ αυτή τη στιγμή με τις αλλαγές που έχω κάνει, σας περνάω 2 αρχεία στο API και ενημερώθηκαν. Τέλος. Δεν έχω να κάνω κάτι άλλο. Στο να ενημερώσω, ούτε να αλλάξω, ούτε να κάνω. Απ' την άλλη, μπορείς να πάρεις έτσι όπως είναι το function σε αυτό που σου έδωσα, που στο έφτιαξα εγώ στο notebook και μου είπες ότι θα το κοιτάξεις και θα με πάρεις τηλέφωνο για να το δεις και δεν έγινε ποτέ. Και αυτό που με έχει ενοχλήσει πάρα πολύ είναι ουσιαστικά ότι άλλα μου λες από το τηλέφωνο και άλλα γίνονται στην πράξη. Άλλες συζητήσεις γίνονται απόν, εμού, και γι' αυτό έχουμε γίνει λίγο όπως έχουμε γίνει. Που δεν μου αρέσει καθόλου.
αυτό. Αυτά ήταν για το Anger Intensity και για τα άλλα τώρα, για το sources και τα λοιπά, τα nouns, τα verbs, τα adjectives, τα unique words, το length, είναι αυτά που ουσιαστικά έχετε υπολογίσει εσείς. Το length και το unique words. Το noun, το verbs και το adjectives που σου έστειλα που είναι από NLP, εμείς δίνουμε το ποσοστό. Σωστά είναι. Τα τσέκαρα. Και τα nouns και το verbs και τα adjectives. Τώρα το strong subjectivity, weak subjectivity που τρέχει ξανά με το λεξικό είναι αυτά που τρέχουμε από την αρχή και έχουμε δει ότι δουλεύουν. Αν βάλεις μία λέξη άσχημη θα σου ανεβεί το ποσοστό και το βλέπω. Το έχω δοκιμάσει. Σας ξαναλέω, είναι 1186 millisecond. Και πενταπλάσιο να γίνει το κείμενο, δεν θα γίνει παραπάνω από 1-2 millisecond. 2000 millisecond. Θα σας στείλω τα υπόλοιπα και ό,τι χρειαστείτε, παρακαλώ πολύ ενημερώστε με. Ουσιαστικά είναι σε ένα JSON, αν θέλουμε να το δούμε λίγο καλύτερα μπορεί να γίνει online. Εγώ ουσιαστικά όλα τα τεστ που έκανα, τα έκανα στο σερβερ κατευθείαν επάνω, το δικό μου το σερβερ, όχι το δικό σας, πάνω στο IQ Journalism. Όλα αυτά τα αποτελέσματα τα έτρεξα και δοκίμασα να δω τι επιστρέφει και τι δεν επιστρέφει, με διαφορετικό κείμενο. Τα είδα τα αποτελέσματα μια χαρά όπως το είχα τσεκάρει και την πρώτη φορά. Αν έχετε δει εσείς κάτι το οποίο δεν είναι σωστό, παρακαλώ πολύ, ενημερώστε με, να το δούμε και να το κάνουμε. Αλλά έτσι δεν γίνεται χωρίς επικοινωνία. Κύριε Μουρλά, ιδιαίτερα σε εσάς θέλω να το πω αυτό. Καλό θα ήταν να έχετε μια συνολική άποψη. Εντάξει, δεν γίνεται να μην έχουμε μια επικοινωνία. Σε κανένα email δεν πήρα. Εδώ είναι τα μοντέλα, εδώ τρέξαμε. Μου είπε ότι έχω τρέξει το email, είναι εκεί, είναι εκεί. Πήγα εκεί και τα βρήκα και τα πήρα. Τώρα το τι είναι λάθος και το τι δεν είναι λάθος και είναι όλα σκουπίδια και ο κώδικας είναι σπαγκέτι. Εγώ δεν είδα κανένα κώδικα σπαγκέτι. Όλα είναι με functions. Τίποτα άλλο. Δεν είδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να έχουμε μια επικοινωνία, τουλάχιστον, γιατί χωρίς επικοινωνία κανείς δεν κατάφερε τίποτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Πείτε μου αν θέλετε μόνο να ανεβάσω το demo επάνω. Αυτό που έχω κάνει, δηλαδή local, να το ανεβάσω πάνω. Θα σας στείλω αυτό το link, δοκιμάστε το, πείτε μου τι θέλετε να γίνει. Ευχαριστώ πολύ.